Σας καλωσορίζω και πάλι στο κανάλι μου, μαζί σας η Ξένια, και σήμερα θα κάνουμε κάτι πάρα πολύ απλό. Θα επενδύσουμε με στρας δύο νυχάκια, τα δύο μεγάλα νυχάκια των ποδιών. Στην ουσία απλό πράγμα είναι, θέλει λίγο χρόνο παραπάνω. Σίγουρα να υπολογίζετε περίπου 1/4 για να γίνει κάτι τέτοιο. Εγώ τα στρασάκια τα κολλάω σε μία παχύρευστη ελαστική βάση, να είναι και διάφανη, εφόσον αυτές πολυμερίζονται πιο γρήγορα και πιο σίγουρα. Τη θέλω παχύρευστη επειδή από ό,τι βλέπετε έχω βάλει μία μικρή ποσότητα σε σημείο που θα μπει το στρας, για να μην τρέχει το στρας, να μην γλιστράει πάνω σε όλη την επιφάνεια του νυχιού. Τοποθετώ λοιπόν μία μικρή ποσότητα να έρθει και να καθίσει το στρασάκι εκεί που θέλω εγώ. Και σε περίπτωση αν χρησιμοποιήσω πολύ ρευστή βάση, αυτή δεν θα έχει όγκο. Εγώ θέλω αυτή η σταγόνα βάσης που θα μπει, που θα βάλω εγώ και θα μπει το στρασάκι, να βουτήξει το στρασάκι μέσα εκεί πέρα. Λοιπόν, εδώ πέρα τι κάνω? Βάζω αρκετά μεγάλη σταγόνα βάσης. Υπολογίζω πάντα το στρασάκι μου που θα ξεκινήσω από αυτό. Επειδή γύρω από το στρασάκι θα βάλω χαβιάρι, εγώ θα πρέπει να υπολογίσω η ποσότητα της βάσης να είναι τόση, ώστε εγώ όταν βάλω το στρασάκι πάνω εκεί πέρα, θα έρθει η βάση και θα βγει λίγο από τα πλευρά γύρω περιμετρικά από το στρασάκι, οπότε θα έρθει και το χαβιαράκι, αυτό που θέλω να είναι γύρω από το στρασάκι, να έρθει και να βουτήξει μέσα εκεί πέρα. Σε αρχική φάση είναι πάρα πολύ σημαντικό, θα πρέπει να ορίσουμε ένα σημείο από όπου θα ξεκινήσετε, αυτό που θα είναι κέντρο, και εδώ πέρα θα πρέπει εμείς να τοποθετήσουμε σωστά στο κέντρο, να είναι το στρας εκεί που θα πρέπει, γιατί όλο το υπόλοιπο που θα βάλετε μετά εξαρτάται από αυτό εδώ το κέντρο. Αν δεν μπει αυτό το αρχικό στρας εκεί που πρέπει, όλα τα υπόλοιπα, επειδή θα το πολυμερίσουμε το αρχικό, όλα τα υπόλοιπα θα μπουν στραβά. Δεν έχω κόψει τίποτα από αυτό το βιντεάκι, απλά ανέβασα ταχύτητα και σας το δείχνω ακριβώς τον τρόπο που τα κάνω εγώ. Λοιπόν, έβαλα εγώ το κεντρικό το στρασάκι μαζί με το χαβιαράκι το μικρό, επειδή έχω χαβιάρι και διαφορετικά μεγέθη και χρώματα, προτιμώ μέσα στο σχέδιο να υπάρχουν διαφορετικά μεγέθη. Μπορείτε να βάλετε οτιδήποτε σας αρέσει, οτιδήποτε ταιριάζει στο χρώμα που έχετε επιλέξει, ή μπορεί να είναι τέρμα διαφορετικό από αυτό που έχετε σαν χρώμα. Τώρα λοιπόν εγώ είχα περάσει μία μικρή ποσότητα πάλι βάσης γύρω από το χαβιάρι και τοποθετώ μέσα εκεί πέρα κάποια στρασάκια που να είναι λίγο διαφορετικού χρώματος. Εμείς βασικά προτιμήσαμε τα iridescent, να μην φαίνεται τόσο μονοκόμματο όλο το αποτέλεσμα. Αυτή εδώ η σειρά των στρας διαφέρει και σαν χρώμα, και στο χρώμα και στο μέγεθος. Τα έχουμε τοποθετήσει, τα έχουμε ορίσει εκεί που πρέπει να είναι και θα πρέπει πάλι να τα πιάσουμε με φουρνάκι. Δεν σας λέω να τα πολυμερίζετε την ώρα, τα 2 λεπτά που πρέπει, αλλά κάπου κάποια δεύτερα, έστω μισό λεπτό, για να μπορέσει να πιάσει το στρασάκι, να μην φεύγει από τη θέση του. Τώρα πάλι έχω τη σειρά με τα μπλε στρασάκια, αλλά δεν θέλω να τα βάλω μονοκόμματο σκαλοπατάκι αυτό εδώ πέρα. Θα μπουν να έχουν μία μικρή απόσταση μεταξύ τους και θα είναι 5 κομμάτια. Και για να μην χανόμαστε, πάντα στην αρχή βάζουμε κάπου τέρμα κάτω, τέρμα πάνω, τέρμα αριστερά και τέρμα δεξιά σε αυτές τις περιπτώσεις. Και μετά, αφού θέλουμε να βάλουμε κάτι να γεμίσουμε στα ενδιάμεσα, το γεμίζουμε και εκείνο για να ολοκληρώσουμε κάπως. Σε αυτό εδώ το βήμα, το κάθε στρασάκι έχει τη δική του βάση. Το κάθε στρασάκι δηλαδή θα πρέπει να βουτήξει στη δική του σταγόνα βάσης, και η σταγόνα αυτή θα πρέπει να είναι αρκετή, να μπει το στρασάκι, να βγει λίγο η βάση γύρω από το στρασάκι, να φανεί λιγάκι.
Εννοείται πως και αυτό το βήμα, πριν συνεχίσουμε οτιδήποτε να κάνουμε με αυτά εδώ, θα πρέπει να τα πολυμερίσουμε. Γενικά να θυμάστε, όσο πιο μεγάλο είναι το στρασάκι, τόσο πιο σίγουρα, τόσο πιο γρήγορα θα πρέπει να σταθεί αυτό εκεί που πρέπει για να πιαστεί, για να πολυμεριστεί, να μην κουνιέται πουθενά. Κάπου εδώ πέρα στην ουσία τελειώσαμε, αλλά να ξέρετε ότι το χαβιάρι δίνει μία άλλη νότα σε όλο το αποτέλεσμα, και για να μπει το χαβιάρι χρησιμοποιώ την εξής τρόπο. Αφήνουμε μία μικρή ποσότητα βάσης πάνω σε κάποια επιφάνεια, εγώ δουλεύω πάνω σε αλουμινόχαρτο, και λοιπόν μία σταγονίτσα, όχι παραπάνω. Και μέσα εκεί αφήνουμε κάποια ποσότητα χαβιάρι, βουτάμε εκεί το χαβιαράκι, εγώ δουλεύω με λεπτό πινέλο, οπότε πάω λίγο σε βαζάκι μέσα με το χαβιάρι, πιάνω με αυτό εδώ το πινέλο το χαβιάρι, το βουτάω μέσα στη βάση, και μετά από εκεί που είναι βρεγμένα και είναι, πώς το λένε, πιάνονται πιο καλά με το πινέλο πλέον, τα βγάζω από εκεί πέρα, μέσα από τη βάση με το πινέλο, 1-1 τώρα, 2-2, δεν ξέρω, εξαρτάται τι θέλω να κάνω, και τοποθετώ μέσα στο σχέδιο μας, δημιουργώντας το σχήμα που θέλουμε να έχουμε σαν αποτέλεσμα. Εγώ εδώ πέρα είχα δύο σταγονίτσες με δύο διαφορετικά μεγέθη χαβιάρι, οπότε τα έπαιρνα μια από εδώ, μια από εκεί. Εδώ για να είναι λίγο πιο όμορφο το σχέδιο το κάναμε. Να καταλήγει σε κάτι πάρα πολύ μικρό, έτσι να φαίνεται ολοκληρωμένο, και γενικά αφού το χαβιάρι δεν έχει κάποιο βάρος πολύ μεγάλο, κάνουμε όλα τα χαβιαράκια, τοποθετούμε, βλέπουμε αν μας αρέσει η συνολική εικόνα και μετά τα πολυμερίζουμε. Εννοώ ότι αφήνουμε το πόδι κάτω, το καλύπτουμε με το φουρνάκι και πολυμερίζουμε ακριβώς τα 2 λεπτά, τα 3 λεπτά που χρειάζονται για να γίνει σωστός πολυμερισμός. Από εκεί και πέρα θα πρέπει να καλύψουμε όλη την επιφάνεια του νυχιού με top, αλλά πρώτα αφήνουμε κάποια ποσότητα top πάνω στο χρώμα και με το λεπτό πινέλο πηγαίνουμε το top καλύπτοντας τα στρασάκια γύρω γύρω. Σε καμία περίπτωση δεν πρέπει το top να πάει πάνω στα στρασάκια, θα χάσουν τη λάμψη τους. Πρέπει εμείς να φέρουμε τόση ποσότητα το top ώστε να καλύψει την γύρω γύρω περιοχή από τα στρασάκια. Στην ουσία η ρίζα των στρας να είναι καλυμμένη. Αυτά ήθελα να μοιραστώ μαζί σας σήμερα. Σας εύχομαι καλές δημιουργίες. Τα λέμε στα επόμενα βιντεάκια. Bye bye!